Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο και σήμερα αποφασίσαμε να παίξουμε το Minecraft. Το προηγούμενο κόσμο θυμάστε? Το διαγράψαμε. Simboy και Sugar Boy, delete. Ξεκινάμε καινούργιο και πάμε να δούμε τώρα το bonus test. Μου θα δει να το. Τα προράκια. Να δούμε. Μην τρως το μαλάκι. Όχι. Αν γίνεται να πιάσουμε τουλάχιστον 2 like και πολλά είναι. Του μπας. Κάνει lag. Φτιάξε τίποτα από ξύλο. Φτιάξε chest και να μπούμε μέσα να σκάψουμε εδώ πέρα τίποτα. Μήπως βρούμε... πρώτα call. Περίμενε. Φτιάξε τίποτα ρε. Σκάσε. Φτιάξε σκάλα. Με ξυλίνη δεν μαζεύεται. Ξέρω γι' αυτό θα μαζέψω κόμπλες. Λαγκάρει λίγο. Λίγο μόνο, δεν έχει. Θες να δεις μαλάκα τις προάλλες μαλάκα κάναμε 2 ώρες για να ξελαγκάρει. Παίζαμε για να ξελαγκάρει και λάγκαρε περισσότερο. Τι το μάλλον. Σαν και εσένα. Θα το πω σε αυτό που εγώ δεν θα λαγκάρει. Ποιο ρε. Θα με κατέβασες εσύ. Το Bandicam έχουμε κι εμείς. Πώς το πάνει. Ποιο ρε. Το Minecraft. Ναι. Από εκεί το κατέβασα κι εγώ. Όχι, αυτό δεν είναι Minecraft. Mediafire. Όχι. Πού? Ναι, μην διαφορές. Είμαι extreme. Πού είναι, δεν είναι. Ο μαλάκας ο Βαγγέλης το κατέβασε. Το άλλο προσπάθησα, δεν κατέβαινε. Τι ωραία. Το Minecraft. Από το Minecraft. Τι ωραία. Πάω, γύρω. Πάτα shift. Να μην πέσουμε. Holy shit, γύρω από εδώ. Ουα. Για εκεί κάτσε. Λάιφα. Αυτό σημαίνει ότι είμαστε κοντά σε Diamond. Κάπου θα έχει Diamond. Κάτσε να μπούμε από την άλλη που είχαμε εκεί. Όχι, εδώ κάτσε, εδώ. Φτιάξε τώρα ένα crafting table. Βρήκες το κάνουμε λίγο πιο κοντά. Κάτσε ρε μαλάκα, είναι εδώ. Εγώ δεν μου. Στα αρχίδια μας. Ξέχασες να φτιάξεις κάτι, αλλά δεν στο λέω. Τι είναι. Crafting table. Δεν ξέχασα, τώρα θα φτιάξω. Όχι, εγώ είμαι προ. Σαν και εσένα, Προσπαθώ να βρω ένα καλό μέρος απλώς. Αλλά γαμίς, τώρα πάμε από εδώ. Κάτι θέμα. Δεν θα το ανοίξει, πρέπει να το σκάψεις και από πάνω, δεν κάνει. Δεν κάνει. Όταν βάζεις όμως το ένα chest πάνω από το άλλο, το ανοίγει το μπάστα. Είναι πολύ γονική. Ωραία, τώρα. Να, το ξύλο. Τζάβα το έβαλα μέσα. Εσύ και την παροκάνια. Να φτιάξω. Θα τα φτιάξουμε τα πράγματα και επανερχόμαστε. Ωραία, ήρθαμε και πάλι. Από ό,τι είδατε μάζεψα κάποια ξύλα και έκανα Waka Wood Plank. Waka λέγονται. Όχι. Πας ένα στίγμα. Α, beach. Waka λέγονται τα άλλα του κανονικού το ξύλο. Κάτσε να μαζέψουμε λίγο τώρα. Κάτσε ρε φίλα. Λίγο κόρν. Και εγώ το ξύλο τώρα. Εδώ πέρα ο φίλος μας είναι λίγο πάνω εδώ. Sorry αν βγει λίγο για τον μπούτσο. Ο Γιώργος Τέι. Ο Τσιμπάρ Κρανιάς. Μας τα ακουστικά μας βάλαμε στον κόλο. Σκάσε ρε. Είσαι το ποτήρι μαλάκα και γύρω σε ρετσίνα. Εγώ δεν θα πιω τώρα. Τα αρχίδια μου. δεν σου το δεις αυτό. Waka Wood Plank. Σκάσε ρε. Πού θα φτιάξουμε ένα κολοσσί τώρα? Εδώ. Κάτσε να φτιάξω λίγα τόρτσες γιατί... Πού δεν έχεις το μαλάκα? Είναι εσύ έτσι. Όχι, όχι, εντάξει, ξέρουμε. Τραβάτε λίγη μαλακία εδώ τώρα. Ξέρω τα ρε.
το 54. Κάσε μαλάκα. Ρωτήσε το πλάνο. Τι ωραία. Όξινος. Όξινη βροχή που μάθαμε και στη χειμώνα. 5 λεπτά. Ναι. Ναι, τι έγινε. Και με δίνει το άλλο μαλακή. Η ώρα είναι 6 και 20. 2 το πρωί. Το πρωί ναι μαλάκα πρωί. Το πρωί μαλάκα. Σκουθούμε 6 ώρα μαλάκα το πρωί να κάνουμε βίντεο. Ναι. Τι μαλάκα Θεέ μου. Δεν είμαστε... Αυτό ακριβώς. Όχι ότι εγώ θα κοιμάμαι. Δεν είμαστε μάνος εμείς μαλάκα ξέρεις. Σωστός. Σηκώνεται μαλάκα 6 ώρα να κάνει βίντεο που είστε. Κάλυψε το αυτό μην έρθει κανένας μαλάκα και... Έχουμε σπάσει ρε φίλοι, θα σκοτώσω εγώ. Μας το κλάεις εσύ μαλάκα. Σου πατήσει μια κλανιά μαλάκα όπως πατάς συνήθως. Τον έθιξε τώρα. Τον μπόρεσε, τον έτσουξε. Ψιλολαγκάρι, αλλά... Ψιλολαγκά. Ψιλολαγκάρι. Οχ. Φίλε, είδες. Ο Άκαμπος Φρανκ. Είμαι πολύ προ. Κάτσε το καλύψουμε και Πολύ προλουμπάστας αυτή. Μόνος μου τα λέω, μόνος μου γελάω. Αυτά που τα βρίσκεις ρε. Στο σπίτι. Άντε μην πω. Ουα! Μου τα είπε ο αδερφός σου. Υπονοείς κάτι για την αδερφή του. Όχι αυτός. Άμα θέλετε να κάνουμε ένα βίντεο με Pornhub, πείτε μας. Μύρε! Θα σου κάνω. Όπως βλέπετε το καλύψαμε, κάναμε και μια πορτούλα από τη Trendy. Γυρίσαμε από ένα short break. Μαλακά, έχουμε μια καθηγήτρια στο γυμνάσιο που κάνει αγγλικά. Σκάσε ρε φίλε, τι σε ώρα ήταν εκεί. Δεν θα πω το όνομα. Και τέλος πάντων... Ναι, αυτή όμως άμα δει το βίντεο, Δηλαδή, κάτσε τι θα κάνω. μόνο αυτή κάνει αγγλικά, δεν κάνει καμιά άλλη. Μόνο αυτή κάνει αγγλικά, δεν κάνει. Ναι φίλε, γιατί ξέρει ποιοι μιλάνε. Ξέρει τέτοιο. Ναι ρε, καταλαβαίνεις φωνές. Ξέρει εγώ θα μπει ρε μαλάκα το βράδυ. Τι να κάνω, αντί να επιστρέψω ο άντρας μου, θα μπω μέσα στο YouTube και θα γράψω Minecraft Gamers, να δω αν υπάρχει κανένας. Είσαι μαλάκα στα χρόνια μου. Τέλος πάντων, και λέει να βγάλει μισό λεπτό να δροσίσω τη γλώσσα μου. Και βγάζει μαλάκα, βγάζει τη γλώσσα, τη βάζει μες στο μπουκάλι. Το μπουκάλι όλο στο σώμα. Και το μπουκάλι όλο στο σώμα και άλλο να το βλέπετε, άλλο να σας το λέω και άλλο να το βλέπετε. Φίλε, ήταν να πιει νερό η γυναίκα. Και πρέπει να βάλεις τη γλώσσα, ρε μαλάκα τι, εσύ βάζεις τη γλώσσα μα βάζεις τη γλώσσα νερό. Ναι, αυτή ξέρεις πως το έκανε. Έβαλες τη γλώσσα και όλο μέσα. Να ξέρετε, είναι 8 λεπτά και 14 είναι. Τι? Είναι 8 και 10 είναι. Εντάξει, θα κάνουμε 4 φίλε. 9 και... Ξαναήρθαμε, όπως βλέπετε ξημέρωσε. Τώρα είχαμε μερομακάρονα. Κάτσε ρε βουάκα. Και πάμε λίγο να βρούμε φαΐ. Ουα, θα στείλεις έχεις εσύ εδώ. Όχι να... Είστε μα! Μαζέψτε τους τώρα! Και δεν θα τον κάνεις! Το βάλει μες στο κόμμα. Θες να τον δεις ξανά. Επειδή προγράμμισα δεν μπορώ το δίπλα. Μαλάκας είναι, σου μίλε. Μισά να σου λέω. Τώρα έρχομαι και Τώρα είναι εδώ πέρα δυο μαλάκες φίλοι μου. Ναι, φίλοι σου, φίλοι σου. Μας θα κάνουμε το κανάλι Φλόρε. Κυριολεκτικά. Ειδικά ο ένας. Ποιος? Ο ψηλός, όχι ο κοντός. Κάτσε! Μάζεψ' το! Όχι, πώς βγαίνω από εδώ τώρα. Να το... Όχι, δεν βγαίνω από εδώ. Να. Παιδιά, εδώ τελειώνει το βίντεο. Ναι, εγώ λέω. Κάντε like, subscribe. Γεια σου.